στην ερώτηση με αριθμό 1336, 27 του 2011, επίκαιρη, του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, κυρίου Κωνσταντίνου Μαρκόπουλου, βουλευτού Ευβοίας, προς τον Υπουργό Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής, σχετικά με την προώθηση των επιχειρήσεων υδατοκαλλιέργειας στην περιοχή Πόρτο Λάφια της Καριστίας Ευβοίας. Κύριε Μαρκόπουλε, έχετε 2 λεπτά χρόνο ανάπτυξης της ερώτησης. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, εκτιμώ πάρα πολύ την παρουσία σας σήμερα εδώ, δοθέντως ότι ξέρω ότι στο Υπουργείο σας γίνεται συζήτηση για το ειδικό χωροταξικό για τις υδατοκαλλιέργειες. Και εκτιμώ την παρουσία σας γιατί η ερώτηση έχει απόλυτη σχέση. Κοιτάξτε, γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι οι υδατοκαλλιέργειες είναι ένας πολύ δυναμικός κλάδος της ελληνικής οικονομίας, εξαγωγικός, προσφέρει χρήματα και προσθέτει και στη φήμη της χώρας και στο ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Και εκτιμώ επίσης την προσπάθεια της κυβέρνησης να φέρει μια ισορροπία, ακόμα και νομιμοποίηση σε πολλές υδατοκαλλιέργειες, οι οποίες εδώ και πάρα πολύ καιρό είναι εκτεθειμένες και λειτουργούν παρανόμως. Δεν το κατηγορώ αυτό, αισθάνομαι ότι πρέπει να γίνει. Όμως, μέσα στο ειδικό χωροταξικό για τις υδατοκαλλιέργειες υπάρχει μια περιοχή, η περιοχή της Νότιας Εύβοιας, στον καινούριο καλλικρατικό Δήμο Μαρμαρίου, Στηρέων και Καριστίας, στο Δήμο Καρίστου ουσιαστικά, όπου υπάρχουν ορισμένα ζητήματα τα οποία αξίζουν να υπάρχουν διευκρινήσεις. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα ο Δήμος εδώ και καιρό έχει γνωμοδοτήσει αρνητικά στην ανάπτυξη υδατοκαλλιεργειών, δοθήσεις της τουριστικής ανάπτυξης περιοχής. Δεύτερον, για την ίδρυση της περιοχής οργανωμένης ανάπτυξης χρειάζεται μια μελέτη. Ο Δήμος λοιπόν έχει ζητήσει εδώ και καιρό, και παρακαλώ καταθέτω το έγγραφο, την μελέτη, θα σας τα δώσω μετά. Έχει ζητήσει τη μελέτη αυτή από το Υπουργείο, μελέτη η οποία δεν δίνεται. Κατά παράβαση και του πυρήνα του νόμου του Καλλικράτη, αλλά και του ιδίου του νόμου και των διαδικασιών του Καλλικράτη. Ένα λοιπόν ερωτηματικό, γιατί δεν δίνεται μελέτη. Ένα δεύτερο ερωτηματικό, πώς είναι δυνατόν να γίνεται μελέτη για την ανάπτυξη υδατοκαλλιεργειών σε μια περιοχή η οποία είναι χαρακτηρισμένη οικισμός από το 1969 και καταθέτω την εφημερίδα της κυβερνήσεως, και όχι μόνο είναι χαρακτηρισμένος οικισμός και έχει 100 κατοικίες και πάνω από 1000 ιδιοκτησίες εντός οικισμού, αλλά είναι από το 1969 ρυθμισμένες και νομοθετημένες και οι όροι δόμησης, το ύψος των ορόφων, το πρόσωπο του οικοπαίδου, τα τετραγωνικά, τα καταθέτω παρακαλώ προς μελέτη. Έφνης, και ενώ βρίσκεται σε εξέλιξη αυτή η μελέτη για την περιοχή σαν περιοχή οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών, το δασαρχείο έρχεται και λέει ότι ο οικισμός στον οποίο έχουν κτιστεί με άδεια 100 σπίτια και άλλες τόσες αιτήσεις περιμένουν σειρά είναι δασικός. Και όχι μονάχα λέει ότι είναι δασικός, αλλά παραδέχεται ότι και το 1991 και το 1993 και το 2004 οι νομάρχες της περιοχής του νομού Ευβοίας αναθεώρησαν όρους δόμησης, έκαναν κυρώσεις πινάκων εφαρμογής και ενέκριναν υψομετρικές μελέτες για τα κτίσματα της περιοχής. Το καταθέτω. Το ίδιο δηλαδή το δασαρχείο υπήρξε απόν όλα αυτά τα χρόνια με κανονικές άδειες, σήμερα έρχεται και λέει είναι δασικό, βάλτε υδατοκαλλιέργειες. Και εδώ καταθέτω επίσης από την πολεοδομία της Χαλκίδας μια γνωμοδότηση του 2011, όπου λέει ότι δεν υπάρχει απόφαση ακύρωσης του παραπάνω σχεδίου. Το ερώτημά μου, κύριε Υπουργέ, είναι το εξής. Είναι δυνατόν σε μια τουριστική περιοχή ήδη δομημένη με άριστη προοπτική να την μετατρέπουμε σε βιομηχανική ζώνη υδατοκαλλιεργειών, δοθέντως ότι στο χωροταξικό το οποίο προωθείται σαν διυπουργική απόφαση, δεν ξέρω αν θα είναι νόμος ή προεδρικό διάταγμα, απαγορεύεται σε βάθος 1000 μέτρων η δόμηση από τις ιχθυοκαλλιέργειες εκτός από την αλληλεία στην πέριξη περιοχή. Δεν προχωρώ περαιτέρω, έχω και άλλα στοιχεία να σας πω, αλλά θέλω να με ενημερώσετε αν καταρχήν αυτά έχουν υποπέσει στην αντίληψή σας, ποιοι κάναν τις μελέτες αυτές, πώς φτάσαμε σε αυτό το σημείο και πώς ακυρώνουμε την τουριστική ανάπτυξη. Εκτός αν η κυβέρνηση, τελειώνω κύριε Πρόεδρε και ευχαριστώ για την ανοχή, εκτός αν η κυβέρνηση θεωρεί ότι μπορεί να ακυρώσει την τουριστική ανάπτυξη στην περιοχή υπέρ κάποιων υδατοκαλλιεργειών. Σας λέω όμως ότι και σαν ένταση εργασίας και σαν προοπτική για την περιοχή είναι πολύ λανθασμένος σχεδιασμός.
Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε για την ανοχή. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μαρκόπουλο. Ο Υπουργός κύριος Γιώργος Παπακοσταντίνου έχει το λόγο. 3 λεπτά κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε και ευχαριστώ τον κύριο Μαρκόπουλο για την ερώτησή του, η οποία βάζει ένα γενικό ζήτημα, στο οποίο νομίζω μπορούμε να αναφερθούμε, θα πω λίγα πράγματα τώρα και θα επανέλθω, και βάζει και ένα ειδικό ζήτημα. Το γενικό ζήτημα είναι οι αποφάσεις που καλείται να πάρει η πολιτεία για το πώς χωροθετεί, μάλλον δημιουργεί αν θέλετε ένα θεσμικό πλαίσιο για τις υδατοκαλλιέργειες, με έναν τρόπο με τον οποίο να ρυθμίζει ένα, το είπατε και ο ίδιος, άναρχο σημερινό σύστημα, το οποίο όπως έχει δεν διευκολύνει κανένα, ταυτοχρόνως χωρίς να εμποδίζει την τουριστική ανάπτυξη σε περιοχές οι οποίες βασίζονται στο τουρισμό. Θέλω όμως να έρθω πρώτα στο ειδικό. Νομίζω ότι θα σας απαντήσω με βάση τις πληροφορίες τις οποίες έχω από τις υπηρεσίες, γιατί νομίζω πως υπάρχουν μια σειρά από παρανοήσεις σε ορισμένα από τα αισθήματα τα οποία βάζετε. Καταρχάς, υποθέτω και σας ευχαριστώ για τον τόνο σας, ο οποίος ήταν απολύτως λογικός, και το λέω αυτό γιατί στο γραπτό κείμενο της ερώτησής σας θέτεται ένα ζήτημα περί προμελετημένου σχεδιασμού, το οποίο προφανώς δεν μπορεί να υπάρξει από το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Μιλάτε στην πράξη για μια συμπαιγνία σε βάρος των ιδιοκτητών της περιοχής Πόρτο Λάφια της Καριστίας. Και αναρωτιέστε για το γιατί οι υπηρεσίες του Υπουργείου αρνήθηκαν να χορηγήσουν τα αντίγραφα του φακέλου. Λοιπόν, απαντώ στο πρώτο, λέγοντας ότι οι υπηρεσίες δεν αρνήθηκαν ποτέ κάτι τέτοιο. Σε συνέχεια του αιτήματος του Δήμου Καρίστου 12 και 13 Σεπτεμβρίου, η Διεύθυνση Χωροταξίας του ΙΠΕΚΑ απάντησε στο Δήμο Καρίστου, ενημέρωσε πλήρως για τη διαδικασία αξιολόγησης του φακέλου. Η ουσία της απάντησης των υπηρεσιών του ΙΠΕΚΑ είναι η εξής. Έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία της εξέτασης της τυπικής πληρότητας του φακέλου. Η μελέτη είναι σε διαδικασία ουσιαστικής αξιολόγησης και εφόσον η υποβληθήσα πρόταση ακόμα εξετάζεται από τις υπηρεσίες και σύμφωνα με την πάγια τακτική ζητούνται τροποποιήσεις αρχικής μελέτης, το αίτημα δεν έχει πάρει οριστική μορφή και άρα διατυπωμένες απόψεις δεν υπάρχουν ακόμα από καμία υπηρεσία. Συνεπώς, το υλικό της μελέτης θεωρείται ημιτελές και ως εκ τούτου στην παρούσα φάση δεν παρέχεται σε φορείς και κοινό. Είναι μια πάγια διαδικασία, δεν είναι κάτι ειδικό στην περίπτωση αυτή. Οι ίδιες υπηρεσίες βεβαιώνουν το Δήμο Καρίστου ότι οπωσδήποτε θα δημοσιοποιηθεί η μελέτη σε μεταγενέστερο στάδιο αφότου έχουν γίνει οι αλλαγές τις οποίες θα ζητηθούν. Να θυμίσουμε, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ότι η διαδικασία έγκρισης οποιασδήποτε περιοχής οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών περιλαμβάνει υποχρεωτικά διαδικασία δημοσιοποίησης στο κοινό. Άρα δεν υπάρχει ζήτημα και δεν υπάρχει περίπτωση να προχωρήσουμε σε μια απόφαση χωρίς να έχει υπάρχει αυτή η δημοσιοποίηση και χωρίς να έχει γίνει ο δημόσιος διάλογος. Συγκεκριμένα, σύμφωνα με τα προβλεπόμενα στην Υπουργική Απόφαση 17.239 του 2002, μετά τις γνωμοδοτήσεις των συναρμόδιων υπηρεσιών από τις μελέτες, καθώς και την εξέτασή της από την υπηρεσία, και αφού πραγματοποιηθούν τυχόν τροποποίηση επί των έργων και δραστηριοτήτων που προβλέπονται σε αυτή, αποστέλλονται στο οικείο Περιφερειακό Συμβούλιο, πρώην Ομαρχιακό, το οποίο και ακολουθεί τις διατάξεις περί δημοσιοποίησης στο κοινό και εξετάζει τις απόψεις του σε διάστημα 45 ημερών. Να επενθυμίσουμε επίσης, το είπατε κι εσείς, ότι έχει ολοκληρωθεί η δημόσια διαβούλευση του συνολικού ειδικού πλαισίου για τις υδατοκαλλιέργειες, μέσα στο οποίο βεβαίως τίθεται και οποιαδήποτε σημειακή παρέμβαση όπως αυτή. Τώρα, θέλω να απαντήσω στο δεύτερο ερώτημά σας για τη σύνδεση που κάνετε ανάμεσα στην αξιολόγηση του φακέλου για την έγκριση της περιοχής οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών με τις κινήσεις και τις αποφάσεις των δασικών υπηρεσιών. Γιατί νομίζω πως βάζετε ένα σημαντικό ζήτημα. Καταρχάς, να προλάβω λέγοντας ότι ουδής διεκδικεί το αλάνθαστο. Και σίγουρα οι δασικές υπηρεσίες δεν διεκδικούν το αλάνθαστο. Έχουμε κενά και γκρίζες περιοχές του νόμου πολλές φορές, οι οποίες οδηγούν σε αποφάσεις με πολύ μεγάλη καθυστέρηση, οι οποίες ανατρέπουν πραγματικότητες. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δούμε. Εδώ όμως έχουμε την εξής κατάσταση. Έχουμε μία απόφαση του νομάρχη Ευβοίας το 1969 για τον οικισμό του Πόρτο Λάφια, η οποία από το 1981 έως σήμερα έχει πολλές φορές ζητηθεί να ανακληθεί από τις αρμόδιες υπηρεσίες
τότε Υπουργείο Γεωργίας. Πολλές φορές έχει ζητηθεί από τις αρμόδιες υπηρεσίες η ανάκληση αυτής της απόφασης του νομάρχη Δίας του 69. Από το 89 υπάρχει πράξη χαρακτηρισμού της περιοχής ως δασική από το Δημαρχείο Αλιβερίου. Το 90 υπήρξε τελεσίδικη απόφαση χαρακτηρισμού της περιοχής και από το 91 έχει ενημερωθεί το αρμόδιο τμήμα της Πολεοδομίας Χαλκίδας και το ΕΠΕΧΟΔΕ τότε για την έκδοση πράξης χαρακτηρισμού και την αποφυγή περαιτέρω έκδοση πολεοδομικών αδειών. Δηλαδή έχουμε μια ιστορία 30 χρόνων με το χαρακτηρισμό της περιοχής της δασικής και οι όποιες κινήσεις δασικών αρχών εντάσσονται μέσα σε αυτό το πλαίσιο της τυπικότητας, της νομιμότητας και της ορθότητας των ενεργειών της δίκης, όπως τουλάχιστον αυτή τις αντιλαμβάνονται. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει ζήτημα, αν θέλετε, τώρα πολύ έτσι, ξαφνικού ενδιαφέροντος των δασικών υπηρεσιών και βέβαια σε καμία περίπτωση δεν υπάρχει σύνδεση με το ζήτημα των υδατοκαλλιεργειών. Γιατί για ένα πολύ απλό λόγο, η θεσμοθέτηση περιοχής οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών αφορά σε δραστηριότητα που αναπτύσσεται στο θαλάσσιο χώρο και οι ζώνες εγκατάστασης των μονάδων είναι σε αποστάσεις μεγαλύτερες των 2 χιλιόμετρων από τον οικισμό Πορτολάφη. Άρα λοιπόν, κακώς αν θέλετε συνδέεται το ζήτημα, τα δύο ζητήματα μεταξύ τους, δεν έχουν σύνδεση και σίγουρα βεβαίως δεν υπάρχει κάποια οργανωμένη προσπάθεια του Υπουργείου να τα συνδέσει για να καταλήξει σε μια απόφαση με την οποία ίσως εσείς να διαφωνήσετε. Ευχαριστούμε τον κύριο Υπουργό, τον κύριο Παπακοσταντίνου.